Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή παρουσίαση του ψηφοδελτίου της Λαϊκής Συσπήρωσης. Εμείς βέβαια σαν συνδυασμός έχουμε μαζευτεί. Η σημερινή παρουσίαση είναι για τα μέσα ενημέρωσης, έχουν προσκληθεί όλα τα μέσα. Θα γίνει η εισήγηση και η παρουσίαση από την υποψήφια δήμαρχο, την Ευδοκία Τσαρά, την υποψήφια δήμαρχο της Λαϊκής Συσπήρωσης. Και θα ακολουθήσουν ερωτήσεις από τους δημοσιογράφους και από τα μέσα. Επίσης, μπορεί να απαντηθούν και ζητήματα που αφορούν θεματικές ενότητες, όπως παραδείγματος χάρη πρωτογενής τομέας ή αγροτικά ζητήματα από τον Μιχάλη τον Λεβογιάννη και από άλλους υποψήφιους βέβαια, για άλλα θέματα ή για υποδομές από τον Κώστα τον Δημητρόπουλο. Επίσης, να σας ενημερώσουμε ότι στις 13 του Μαΐ θα είναι εδώ στην Άξο η υποψήφια περιφερειάρχης της Λαϊκής Συσπήρωσης, υποψήφια περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου, η Λίλα η Καφαντάρη, οπότε μπορείτε να προγραμματίσετε, μπορούν να προγραμματιστούν συνεντεύξεις δηλαδή στα μέσα και βέβαια συνεντεύξεις μπορούν να προγραμματιστούν και για τα μέλη και τους υποψήφιους της Λαϊκής Συσπήρωσης του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Ξεκινάμε με την παρουσίαση. Το λόγο έχει η Ευδοκία Τσαρά. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν όσους παρευρίσκονται σήμερα στη σημερινή συνέντευξη τύπου για την παρουσίαση του ψηφοδελτίου της Λαϊκής Συσπήρωσης του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης στο Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων είναι ένα ψηφοδέλτιο διαφορετικό από τα άλλα. Η διαφορετικότητά του βρίσκεται στο ότι είναι ψηφοδέλτιο, και το λέμε με περηφάνεια και χωρίς να κρυβόμαστε, είναι ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ που εκφράζει ένα άλλο όραμα για την ελληνική κοινωνία. Ένα όραμα που βασίζεται στην επιστημονικά αποδεδειγμένη αναγκαιότητα, αλλά και στην επικαιρότητα ενός άλλου του δρόμου ανάπτυξης, εκεί όπου τα μέσα παραγωγής θα ανήκουν στους εργαζόμενους, η παραγωγή και η κατανομή θα σχεδιάζεται με βάση τις δικές τους ανάγκες και όχι τα κέρδη των επιχειρηματιών, τα κλειδιά της οικονομίας και της εξουσίας θα βρίσκονται στον έλεγχο και στην ιδιοκτησία των παραγωγών του πλούτου. Αυτός μόνο ο δρόμος μπορεί να απαλλάξει το λαό μας από τα βάσανά του και να δημιουργήσει συνθήκες ευημερίας για όλους. Είναι ένα ψηφοδέλτιο που οι στόχοι και οι σκοποί του είναι ξεκάθαροι και διάφανοι. Δεν χρησιμοποιεί διγλωσσία, δεν λέει άλλα η γλώσσα μας και άλλα κρύβονται στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Δεν χαρακτηριζόμαστε από διάσταση λόγων και πράξεων. Δεν εκμεταλλευόμαστε τα ολοένα και πιο οξυμένα προβλήματα των λαϊκών στρωμάτων σε όλα τα επίπεδα και της τοπικής κοινωνίας για μικροκομματικά ωφέλη, για εδραίωση ή αναρρύθμιση σε κυβερνητικές και τοπικές καρέκλες, για προσωπικά ωφέλη ή προσωπικές φιλοδοξίες, εγκλωβίζοντας με αυτόν τον τρόπο, όπως κάνουν άλλοι, τους συμπολίτες μας μέσα στο κατασαπισμένο πια καπιταλιστικό σύστημα και τις διάφορες μορφές ή προτάσεις διαχείρισής του, που πάντα είναι αντικειμενικά αντιλαϊκές, γιατί δεν μπορεί σε ένα τέτοιο σύστημα που στηρίζεται στην εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο να δοθούν λύσεις φιλολαϊκές. Το ψηφοδέλτιό μας είναι ένα ψηφοδέλτιο συνέπειας, αγωνιστικότητας, με ολοκληρωμένη πολιτική πρόταση ανάπτυξης, που δίνει λύσεις ουσιαστικές, οριστικές και μάλιστα προς όφελος των λαϊκών συμφερόντων. Είναι ένα ψηφοδέλτιο απόλυτης εμπιστοσύνης για κάθε συμπολίτη μας, που καταδικάζεται να ζει στην αβεβαιότητα, που τα καθημερινά και τοπικά του προβλήματα πολλαπλασιάζονται αντί να λύνονται από την αντιλαϊκή πολιτική, τόσο της γενικής, της κεντρικής, όσο και της τοπικής διοίκησης και διαχείρισης, ανεξάρτητα από την πολιτική τοποθέτηση που μπορεί να έχει ο συμπολίτης μας.
Το ψηφοδέλτιό μας διαφέρει και στο εξής. Δεν στελοχώθηκε, ούτε συγκροτήθηκε με τις γνωστές σε όλους μας εδώ και χρόνια πρακτικές και μεθόδους που σήμερα χρησιμοποιήθηκαν πιο πιεστικά, πιο έντονα, πιο εκβιαστικά λόγω της ρευστότητας του πολιτικού σκηνικού και της δυσαρέσκειας του κόσμου από την αντιλαϊκή πολιτική που βιώνει σε κεντρικό και τοπικό επίπεδο. Οι πρακτικές και μέθοδοι αυτές εφαρμόστηκαν από όλους τους υπόλοιπους συνδυασμούς ανεξαιρέτως. Ήταν και είναι αναμενόμενες και θα συνεχιστούν και στο επίπεδο της συλλογής απλών ψήφων. Γιατί είναι άρρηκτα δεμένες και συνυφασμένες με το σύστημα που στηρίζουν, που υπηρετούν και εξυπηρετούν και μάλιστα τέτοιες πρακτικές επιτείνονται σε πιο οξύς βαθμούς σε περιόδους βαθιάς καπιταλιστικής και οικονομικής κρίσης. Το ψηφοδέλτιο της λαϊκής εισπήρωσης τηλεχώνεται από εργάτες, υπαλλήλους, δημόσιους και ιδιωτικούς, αγρότες, αυτοαπασχολούμενους, άνεργους, νέους, επιστήμονες, φοιτητές, επαγγελματίες, συνταξιούχους, που το προηγούμενο διάστημα πρωτοστάτησαν στην οργάνωση της λαϊκής πάλης για μικρά ή μεγάλα προβλήματα της καθημερινότητας, για την ανακούφιση της λαϊκής οικογένειας από τη βάρβαρη επίθεση που δέχεται, αλλά στελεχώνεται και από δημότες που αποφάσισαν να στηρίξουν την προσπάθειά μας ανεξάρτητα από ποιο πολιτικό χώρο προέρχονται. Απεικονίζει την κοινωνική κατάσταση των λαϊκών στρωμάτων και της τοπικής κοινωνίας, την κοινωνική, την επαγγελματική, την ηλικιακή σύνθεση της τοπικής κοινωνίας. Συνδυάζει, αξιοποιεί και στηρίζεται ισότιμα σε όλες τις ηλικιακές, επαγγελματικές και κοινωνικές ομάδες του, μεταξύ πάντα και από όλους κατεύθυνση και προσανατολισμό. Γιατί στους λαϊκούς αγώνες και στα καθημερινά προβλήματα δεν περισσεύει κανένας. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι το 38% του ψηφοδελτίου μας αποτελείται από άνεργους, εποχιακά απασχολούμενους και ανθρώπους που μπορούν να βρίσκουν ένα-δυο μεροκάματα σε πολύ μακρινά διαστήματα μεταξύ τους. Το σύνολο των υποψηφίων του συνδυασμού μας, και σε αυτό διαφέρουμε, δίνει αυτή την πολιτική μάχη με τη σεμνότητα και την ανιδιοτέλεια που αρμόζει σε αγωνιστές και την επόμενη των εκλογών, ανεξάρτητα από το ποιος θα εκλεγεί, σαν μια γροθιά θα συνεχίσει αυτόν τον αγώνα με το ταξικό εργατικό κίνημα, τις λαϊκές επιτροπές, οργανώνοντας και στηρίζοντας κάθε αγωνιστική πρωτοβουλία και δράση που αντιπαλεύει την κυρίαρχη πολιτική από όπου και αν προέρχεται. Οι πράξεις μας αποτελούν εγγύηση ότι και στη συνέχεια θα κοντράρουμε με αυτή την πολιτική. Δεν μπορούν να μας βάλουν στο χέρι, το έχουμε αποδείξει. Θα διεκδικήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις ανάστηση επιβίωσης για τη λαϊκή οικογένεια προκειμένου να σταθεί όρθια και θα τους αντιπαλέψουμε όλοι μαζί. Εμείς αντιμετωπίζουμε τις εκλογές αυτές σαν μια ακόμα μεγάλη πολιτική μάχη που θα συμβάλλει να βγει ο λαός στο προσκήνιο και να πάρει την υπόθεση της ζωής του στα χέρια του. Στοίχημα για μας αποτελεί η όσο το δυνατό μεγαλύτερη στράτευση λαϊκών δυνάμεων στον αγώνα για την χειραφέτησή τους και την ανατροπή της αστικής εξουσίας. Θέλουμε να τονίσουμε, η εμπειρία το δείχνει, δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Οι σύμβουλοι που εκλέχθηκαν με τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ της λαϊκής εισπήρωσης, στο δημοτικό και στα κοινοτικά συμβούλια του Δήμου μας, τίμησα την εμπιστοσύνη που τους έδωσε το προηγούμενο διάστημα ένα σημαντικό ποσοστό των συμπολιτών μας. Ακόμα και δημότες που δεν μας ψήφισαν στις προηγούμενες εκλογές, ξεκάθαρα μας έλεγαν ότι σε εμάς έχουν την ελπίδα τους, εμάς μόνο εμπιστεύονται. Όλο αυτό το διάστημα στο Δήμο σταθήκαμε στο πλευρό των εργαζόμενων του Δήμου, που καθυστερήσε η μονιμοποίησή τους, στους υπαλλήλους του που δοκιμάζονταν με απολύσεις, διαθεσιμότητες, μειώσεις μισθών, ακόμα και συνθήκες απειλών ή τρομοκράτησης από τη διοίκηση του Δήμου, σε καθυστερήσεις στις πληρωμές τους, σε προβλήματα εργαζομένων από τους εργολάβους,
στους οποίους δούλευαν. Αντισταθήκαμε και αντιστεκόμαστε στην αξιολόγηση, την απαράδεκτη αυτή αξιολόγηση που επιβάλλει ο νόμος 4250 και οδηγεί σε νέες απολύσεις των εργαζομένων. Αντιπαλέψαμε την πολιτική φορολογία των λαϊκών στρωμάτων, πρωτοστατήσαμε για μέτρα ανάπτυξης που ωφελούν το λαό και όχι συρρίκνωσης και ιδιωτικοποίησης των δομών και των υπηρεσιών του Δήμου που αφορούν και τη ζωή φυσικά των λαϊκών στρωμάτων. Παρουσιάσαμε ένα σύνολο πρωτοβουλειών, παρεμβάσεων, προτάσεων και διεκδικήσεων με αιτήματα για την ανακούφιση των βιοπαλαιστών από τη σκληρή καθημερινότητα, για τα τοπικά προβλήματα, τα ιδιαίτερα προβλήματα των χωριών και των νησιών, για τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, τις δομές πρόνοιας, την παιδεία και τα σχολιά μας, την υγεία, τον αγροτικό τομέα, το σμυρίγλι, την τουριστική πολιτική που έχει ανάγκη ο τόπος μας, την ιδρευτική και αρδευτική πολιτική, την καθαριότητα και την πολιτική διαχείριση απορριμμάτων και αποβλήτων, την προστασία του περιβάλλοντος για έσοδα του Δήμου, τους προϋπολογισμούς και απολογισμούς αυτού και το νομικό του προσώπου και της δημοτικής του επιχείρησης, τη διαφάνεια στα οικονομικά και τη γενικότερη λειτουργία του για ζητήματα δημοκρατικής λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου και άλλα. Ουσιαστικά αποτελέσαμε τη μοναδική αντιπολίτευση στο Δήμο Νάξου και μικρών Κυκλάδων. Κάτι που γίνεται παραδεκτό από ανθρώπους έξω από εμάς. Σταθήκαμε με αγωνιστική συνέπεια μεταξύ έργων και λόγων και δείξαμε με καθαρές κουβέντες τη διέξοδο και για τη χώρα και για το τι μπορεί να γίνει στο Δήμο, παρά τις αντίξωες συνθήκες σε βάρος μας και τις συγχορδίες που στήθηκαν για παραποίηση, από προσανατολισμό ή και αποσιώπηση των θέσεών μας. Αναδείξαμε τον αντιλαϊκό χαρακτήρα στην πράξη του Καλλικράτη και δεν τον εκδιάζαμε ή τον κατακεραυνώναμε κατά πόσο μας συνέφερε κάθε φορά για να δικαιολογηθούμε, όπως έκαναν όλες οι άλλες παρατάξεις που είχαν εκλεγεί στο απερχόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, αποποιούμενο τις πολιτικές τους θέσεις και ευθύνες για το ρόλο του και τη στήριξή τους σε αυτό το θεσμό. Πρέπει να γίνει κατανοητό σε όλους ότι και στο Δήμο μας συγκρούονται δύο κόσμοι. Από τη μια είναι ο κόσμος του μόχθου και της βιοπάλης για την επιβίωση και από την άλλη ο κόσμος που στηρίζει τις επιλογές και τις πολιτικές των μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων όπως έχουν διαμορφωθεί ή όπως θέλουν να διαμορφωθούν από τις μεταξύ τους ανταγωνισμούς για το ποιος από αυτούς θα έχει το πάνω χέρι. Πρέπει να γίνει από όλους κατανοητό ότι και ο Δήμος Νάξου και μικρών Κυκλάδων, όπως όλοι οι Δήμοι και οι περιφέρειες, είναι επέκταση της κρατικής διοίκησης σε τοπικό επίπεδο. Ότι κοροϊδεύουν και εξαπατούν συνειδητά και αδιάντροπα, αν μας επιτρέψετε για την έκφραση του συμπολίτες μας, όλοι οι υπόλοιποι που περιορίζουν τα προβλήματα σε ανικανότητες, ανεπάρκειες προσώπων, μόνο σε κακή διαχείριση, σε κακές επιλογές προτεραιοτήτων, σε φθαρτούς και άφθαρτους, σε δοκιμασμένους και αδοκίμαστους, σε νέους και ηλικιωμένους, σε τεχνοκράτες και ειδήμονες, σε ωραίους και άσχημους, να ασχοληθούμε αποκλειστικά με τον τόπο μας, που παρουσιάζονται ως υπερκομματικοί, ακομμάτιστοι, ανεξάρτητοι, λες και βγήκαν από παρθενογένναση. Μικρός είναι ο τόπος μας. Γνωριζόμαστε όλοι πολύ καλά μεταξύ μας. Κρύβουν επιμελώς ότι δεν μπορεί ο Δήμος μας μεμονωμένα και ανεξάρτητα από τη γενικότερη πολιτική και το γενικότερο σχεδιασμό της οικονομικής εξουσίας, του πολιτικού της προσωπικού και το συμμάχο της ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο να δράσει και να αναπτυχθεί. Κρύβουν επιμελώς ότι για να λυθούν τα προβλήματα και σε τοπικό επίπεδο η Δημοτική Αρχή πρέπει να πρωτοστατήσει στην πάλη μαζί με τους δημότες της ενάντια στην αντιλαϊκή πολιτική από όπου και αν εκπορεύεται αυτή. Όλοι αυτοί πρέπει να τοποθετηθούν απέναντι στους εργαζόμενους και τους αυτοαπασχολούμενους, στους άνεργους, στους νέους και στις νέες, στους συνταξιούχους στο νησιό μας
για τα εκρηκτικά προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ο Δήμος και που συνδέονται άμεσα με την καθημερινότητα της λαϊκής οικογένειας. Ας μας πούν όλοι αυτοί που έχουν αυτές τις απόψεις και υπηρετούν τις πολιτικές του Ευρωμονόδρομου, πώς θα αυγατήσουν τα έσοδα του Δήμου? Θα διεκδικήσουν τα 20 εκατομμύρια ευρώ που αντιστοιχούν στο Δήμο μας και με τις υπογραφές των παρατάξεών τους στην ΚΕΔΕ, Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ δεν αποδόθηκαν στο Δήμο μας, χαρίστηκαν στο κράτος, πέρα από τις υπόλοιπες περικοπές στη χρηματοδότησή του? Πώς τοποθετούνται στην πρότασή μας να διεκδικηθούν πόροι από την κεντρική διοίκηση που έχει πληρώσει ο λαός των νησιών μας και όχι από νέα τέλη και νέες φοροεπιδρομές ή ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας μέσα από τα ΣΔΙΠ και άλλα παρόμοια τέτοια εφευρήματα? Πώς τοποθετούνται ή πώς τοποθετήθηκαν όλο αυτό το διάστημα απέναντι στην πρότασή μας για μείωση των ανταποδοτικών τελών, για την κατοικία, για τις μικρές επιχειρήσεις, κατάργηση των τελών για τους ανέργους, με ταυτόχρονη αύξησή τους σε μεγάλες επιχειρήσεις? Πώς θα αξιοποιήσουν τα προγράμματα του ΕΣΠΑ για τις τοπικές και λαϊκές ανάγκες, όταν είναι καθορισμένα με ακρίβεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Ποια έργα, τι μεγέθους, με ποια κριτήρια και ποιες προϋποθέσεις θα ενταχθούν σε αυτό? Προβάλλουν ότι θα κάνουν έργα με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ και άλλους κοινοτικούς πόρους, ενώ αποσιωπούν ότι περισσότερο από 90% του ΕΣΠΑ κατευθύνονται στην ενίσχυση των μονοπωλιακών ομίλων, με ταυτόχρονη απαγορευτική πολιτική της επιλεξιμότητας έργων για τις λαϊκές ανάγκες. Πώς θα αντιμετωπίσουν αλήθεια την τοπική ανεργία, τη μαζικοποίηση της φτώχειας, της δημόσιας υγείας, παιδείας και κοινωνικής πρόνοιας, με τα μέτρα που πήραν μέχρι σήμερα? Πώς τοποθετούνται απέναντι στο πρόβλημα της ημερομηνίας λήξης των προγραμμάτων, όπως βοήθεια στο σπίτι, ΚΔΑΠ, ΜΕΑ, που καλύπτουν ανάγκες ανακούφισης ατόμων με ιδιαίτερα προβλήματα? Οι θέσεις και οι πρακτικές στο Δήμο και τα 3 αυτά χρόνια τους διαψεύδουν. Ακριβώς αυτή η κατάσταση αναδεικνύει την ιδιαίτερη σημασία των τριπλών εκλογών για Δήμο, Περιφέρεια, Ευρωβουλή και τον ενιαίο χαρακτήρα που έχει η εκλογική μάχη και για τους εργαζόμενους αλλά και για την αστική τάξη και τις δυνάμεις του συστήματος. Γι' αυτό καλούμε τον κάθε ένα να ψηφίσει σαρωτικά το ψηφοδέλτιο της λαϊκής συσπήρωσης, με κριτήριο και βάση τα πραγματικά ταξικά του συμφέροντα. Να απαντήσει και με την ψήφο του στην επίθεση που δέχεται από το μεγάλο κεφάλαιο, την Ευρωπαϊκή Ένωση, το πολιτικό τους προσωπικό, στους Δήμους, στις Περιφέρειες, στην Ευρωβουλή και να απομονώσει τα τσιράκια του συστήματος στη φασιστική εγκληματική Χρυσή Αυγή που διεκδικεί θέσεις στις ευρωεκλογές. Τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ και η ψήφισή τους είναι η μόνη εγγύηση για την αταλάντευτη υπεράσπιση των λαϊκών δικαιωμάτων. Το ψηφοδέλτιο και τα ονόματά τους σας έχουν δοθεί στη δημοσιότητα. Θα το κλείσω, συγγνώμη. Αν θέλετε να διαβάσω και τα ονόματα μια φορά. Ναι. Και στο κεντρικό και στα χωριά. Ναι. Θα τα διαβάσω με τη σειρά που είναι την αλφαβητική στην κατάθεση του συνδυασμού. Είναι ο Κορές ο Νίκος του Δημητρίου, που είναι και στη γραμματεία του Πάμε, ο Ανδρής ο Γιάννης, ο Αντωνίου ο Γιάννης, η Βιτζιλέου η Άννα, η Γαλάνη η Ευδοκία, η Γρασία η Ελένη, ο Κατσάνης ο Τάσος, ο Κοντοπίδης ο Μιχάλης, ο Κορές ο Γιάννης, ο Κουτσοκέρης ο Μανώλης, ο Μανδυλαράς ο Νίκος, ο Μαύρος ο Μανώλης, η Παγούνη Φωτεινή, ο Φάρκονας ο Νίκος, η Φραντζέσκου η Πόπη. Σας διαβάζουμε τα ονόματα που τα λέμε εμείς. Το επίσης.
Είναι ο Χωριανόπουλος ο Κωνσταντίνος του Δημητρίου, γιατί έχει κι άλλο, ναι. Ο Μπουγιούκας ο Γιώργης ο Γιοργαντάς, ο Ατσαλίνος ο Γιάννης, ο Βιτζιλέος ο Νικηφόρος, η Βιτζιλέου η Μαρίνα, η Βουδιά η Σοφία, ο Γαβράς ο Αυγουστίνος, ο Τάκης, ο Γκούφος ο Ευτίκης, ο Δημητρόπουλος ο Κώστας, ο Κάβουρας ο Βαγγέλης, ο Καλογείτονος ο Κυριάκος, ο Καρούσης ο Νικόλας, ο Κουτσοκέρης ο Νικηφόρος, ο Λεβογιάννης ο Μιχάλης, ο Μαρούλης ο Μανώλης, η Μαύρου η Κυριακή, ο Μουστάκης ο Κώστας, η Περιστεράκη η Ειρήνη, ο Πρεβενιός ο Μανώλης, η Χατζιαδρέου η Πόπη και ο Χωριανόπουλος ο Κώστας του Γιάννη. Είναι επίσης η Λεβογιάννη η Ελισάβετ η Έλλη. Αυτοί είναι οι υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι στις εκλογικές περιφέρειες του Δήμου Νάξου. Στη Δημοτική Κοινότητα Αγίου Αρσενίου οι υποψήφιοι είναι ο Βουδιάς ο Νικόλας, η Δημητροκάλη η Πόπη, ο Ζώρος ο Νικόλας και ο Ορφανός ο Φώτης. Στις χώρας ο Κονδύλης ο Αντώνης, η Μαρδαλάκη Κεραμιώτη Μαρία, ο Μαργαρίτης ο Γιάννης, ο Ρώτας ο Αντώνης. Στο Φιλότη η Καλαβρού η Μαργαρίτα, η Μαϊτού η Στέλλα, ο Νυχτερής ο Κώστας και ο Χάλκος ο Βαγγέλης. Στην κοινότητα της Απειράνθου είναι ο Κοράκης ο Δρόσος, ο Κρητικός ο Φλόριος, ονομαζόμενος Πίγρης, η Μπαρδάνη η Ανέζα, ο Πολυκρέτης ο Μαρθέος. Στην τοπική κοινότητα της Βίβλου είναι ο Πετρόπουλος ο Γιάκουμος. Στην Κορονίδα, στην Κομιακή, είναι ο Αλιμπέρτης ο Στάθης, η Βιτζιλέου η Ειρήνη, ο Κορές ο Δημήτρης, ο Φραντζέσκος ο Γιάννης. Στην Κόρονο, ο Κεραμιώτης ο Μανώλης, η Χωριανοπούλου η Μαρία. Στις Μέλανες, ο Βασιλάκης ο Στάθης, η Βερικόκου η Τζανιό και η Βεγαΐτα η Στέλλα. Στην κοινότητα της Μέσης, ο Παρτσινέβελος ο Γιώργος, στο Σκαδό ο Πάσουλας ο Μιχάλης και στο Χαλκείο Δημητροκάλης ο Γιώργος. Να σας διαβάσουμε και τις περιφέρειες Νοτίου Αιγαίου από την ενότητα της εκλογική περιφερειακή ενότητα της Νάξου. Είπαμε ότι η υποψήφια περιφερειάρχης είναι η Λίλα η Καφαντάρη, υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης Κυκλάδων ο Σιγάλας ο Βαγγέλης και υποψήφιοι περιφερειακοί σύμβουλοι από την εκλογική περιφέρεια της Νάξου, στην οποία συμπεριλαμβάνεται όπως γνωρίζετε και η Αμοργός, είναι η Γεράκη Κατερίνα, ο Βαγγέλης ο Κορές και ο Σεχρεμέλης ο Νίκος. Αυτή ήταν η παρουσίαση του ψηφοδελτίου. Αν υπάρχουν ερωτήσεις από τα μέσα ενημέρωση που παρευρίσκονται. Ναι, η κυρία Δανάη Μαύρου. Είπατε ότι ξεκάθαρα λέτε πως το ψηφοδέλτιό σας είναι του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Προσδοκείτε κατ' επέκταση, θα ήθελα να ρωτήσω, αύξηση του ποσοστού σας στις επικείμενες δημοτικές εκλογές, τη στιγμή που προφανώς η ψήφη που θα περιμένετε θα είναι ως ένα βαθμό κομματική. Λοιπόν, εντάξει, θα απαντήσω. Στόχος μας και αυτό που επιθυμούμε είναι ο κόσμος να ψηφίσει με βάση το κριτήριο ποιοι δούλεψαν στο Δήμο, ποιοι ανταποκρίθηκαν σε σε αυτές τις υποχρεώσεις που ανέλαβαν, ποιοι στάθηκαν στο πλευρό του, ποιοι επιβεβαιώθηκαν για όσα τους προειδοποιούσαν πριν από τις προηγούμενες εκλογές, για το χαρακτήρα του Δήμου, για το χαρακτήρα της τοπικής διοίκησης, και με αυτό το κριτήριο διεκδικούμε και πιστεύουμε
από τον κόσμο ότι πρέπει πραγματικά, εάν ψηφίσει με κριτήριο αυτό και με όχι τους άλλους τρόπους που έχουμε γνωρίσει από το παρελθόν ότι ψηφίζουν δυστυχώς οι άνθρωποι, να μας δώσουν τη δημοτική αρχή. Το ψηφοδέλτιο το δικό μας στηρίζεται από το ΚΚΕ ακριβώς, και είμαστε περήφανοι και δεν το κρύβουμε, ακριβώς επειδή η μάχη στις δημοτικές εκλογές είναι πλέον ξεκάθαρα πολιτική μάχη. Και φαίνεται αυτό από τις σχέσεις που έχει και από την εξάρτηση της πολιτικής που μπορεί να ασκήσει ο Δήμος από την κεντρική εξουσία. Το ΚΚΕ και πιστεύω και τα άλλα κόμματα δεν απευθύνονται μόνο στους δικούς τους ψηφοφόρους. Απευθυνόμαστε, και αυτή είναι η ουσία, στο βιοπαλαιστή και στη βιοπαλέστρια κατά πρώτο λόγο, στις λαϊκές οικογένειες και τα λαϊκά στρώματα που στενάζουν, και τους λέμε ότι πρέπει να συμπαραταχθείτε με τα δικά σας συμφέροντα. Να κρατήσετε ψηλά το κεφάλι σας και να διεκδικήσετε αυτά που σας αξίζουν και αυτά που η εποχή μας έχει τη δυνατότητα να σας παρέχει από τον πλούτο του που εσείς οι ίδιοι παράγετε. Όλα τα ψηφοδέλτια που κατεβαίνουν πίσω από από κόμματα στηρίζονται, άσχετα ότι δεν το λένε. Και είπαμε από πριν, κανένας από όσους διεκδικούν και σήμερα το Δήμο δεν είναι από παρθενογένεση. Για να μην πούμε και τη σύνθεση των ψηφοδελτίων που το φανερώνουν αυτό, αλλά να μην πούμε ότι είναι και μία συνέχεια, είτε άλλαξαν πρόσωπα ως επικεφαλής, είτε άλλαξαν τίτλους του συνδυασμού, συνέχεια των προηγούμενων συνδυασμών που ήταν σήμερα στη Δημοτική Αρχή. Άλλη ερώτηση. Με βάση αυτά που είπατε, ναι. Ο κ. Βλαχάκης. Με βάση αυτά που μας αναφέρατε, ο πύχης της ψήφου της αντιμνημονιακής για το συνδυασμό σας είναι ψηλότερα από τον πύχη που αφορά τις προσπάθειες που πρόκειται να καταβληθούν για την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν οι κρατικοί. Λοιπόν, εμείς κύριε Βλαχάκη, και είναι και μία παράληψη, αν θυμάμαι καλά, που δεν θυμάμαι να το αναφέρουμε έτσι ιδιαίτερα το θέμα αυτό, και καλά κάνετε και μας το επισημαίνετε. Εμείς είμαστε αυτοί που λέμε ότι η επίκληση των μνημονιακών και των αντιμνημονιακών είναι μια καθαρή δικαιολογία, όπου μπορεί να κουβαλιάσει από τη Χρυσή Αυγή, το Εθνικιστικό Κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων, μέχρι και όποιον θεωρεί τον εαυτό του ή τοποθετεί τον εαυτό του στο θέμα της δεξιάς, της αριστεράς, συγγνώμη. Ποιο είναι το θέμα? Τα μνημόνια δεν έγινε κάτι ξαφνικό, είναι κάτι που, όπως είχαμε προειδοποιήσει, εδώ και χρόνια εφαρμόζονται στην Ευρώπη και οφείλονται στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη συνθήκη του Μάστριχτ, στη Λευκή Βίβλο, που όλοι αυτοί που καλούνται σήμερα ότι είναι αντιμνημονιακοί, τα έχουν υπογράψει φαρδιά πλατιά. Τα μνημόνια έχουν μέτρα για τις εργασιακές σχέσεις, που όλοι αυτοί που επικαλούνται σήμερα τα μνημόνια ως δικαιολογία για να ρίξουν το ανάθεμα για την πολιτική του καπιταλιστικού συστήματος, είναι αυτά που με δικές τους πρωτοβουλίες μέσα στα σωματεία, στα εργασιακά σωματεία, αλλά και μέσα στους δήμους ως δημοτικές αρχές, τα εφάρμοσαν στην πράξη πριν ακόμα έρθει το μνημόνιο στην Ελλάδα. Τα μνημόνια θα συνεχιστούν έτσι κι αλλιώς, το ξέρετε, με την επιτήρηση. Απλά σε περίοδο κρίσης εδώ στην Ελλάδα βρήκα την ευκαιρία όλα αυτά που δεν είχαν τολμήσει να προχωρήσουν το προηγούμενο διάστημα να τα περάσουμε μαζεμένα. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
Μνημόνια διαρκείας υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν. Πού είναι λοιπόν το ζήτημα, πού οφείλεται αυτό, πώς δημιουργούνται αυτά? Είναι τα μέτρα που παίρνει το κεφάλαιο, προκειμένου σε αυτές τις δύσκολες περιόδους, να βγατήσει ακόμα περισσότερο τα κέρδη του. Να βρει νέους τρόπους επέκτασης των δράσης του, και όλα αυτά στηρίζονται στη μείωση όσο δυνατόν του κόστους, όπως το εννοούν εκείνοι, των εργαζομένων, στην λαιλασία και στην καταπάτηση των εργατικών δικαιωμάτων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα μνημονίου, είναι θέμα οικονομικού συστήματος. Που σημαίνει δηλαδή ποιος έχει τα κλειδιά της οικονομίας στα χέρια του, για ποιον σχεδιάζουν κεντρικά και με τι κριτήριο. Το κριτήριο της κερδοφορίας του μεγάλου κεφαλαίου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν, εμείς δεν μένουμε στο ψευδεπίγραφο μνημόνιο, αντιμνημόνιο. Εμείς μένουμε στην οργάνωση για την ανατροπή που εξαρτάται από τον ίδιο τον κόσμο και τον ψηφοφόρο, την ανατροπή αυτού του αντιλαϊκού, του σάπιου συστήματος, που στηρίζεται στην εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο, που θυσιάζει τις ζωές των παραγωγών, των κοινωνικών αγαθών, του πλούτου και των υπηρεσιών, για να κερδίζουν μια φούχτα κεφαλαιοκράτες, να ζουν τη ζωούλα τους, να βγάζουν τα χρήματα στο εξωτερικό, να μην πληρώνουν φόρους, να έχουν διαφορετική αντιμετώπιση από ό,τι έχουμε όλοι οι άλλοι, είτε σε δημοτικά εξάβληση δημοτικών τελών, είτε μέσα στην εφορία και στις φοροαπαλλαγές, ή στις τιμές του ρεύματος, ή στο πετρέλαιο και σε ένα άλλο σωρό ζητήματα, και τα οποία όλα αυτά που του χαρίζουν βάζουν το λαό να τα πληρώσει. Και αυτά πάνε συνυφασμένα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο είναι, ανάλογα με το πόσο θα κατακτά ο κόσμος και θα προχωρά σε αυτή του την πάλη, θα μπορεί να λύνει και καλύτερα τα τοπικά του προβλήματα. Είναι συνυφασμένα και συνδεδεμένα. Δεν κοροϊδεύουμε ότι υπάρχει περίπτωση να γίνουν. Και την προηγούμενη φορά υπήρξαν εκλογικά προγράμματα, και πιστεύω ότι και τώρα θα υπάρξουν εκλογικά προγράμματα που αναφέρανε 1002 περιπτώσεις, σχήμα λόγου το 1002 περιπτώσεις, έργων που θα γίνουν. Τι αλήθεια από όλα αυτά έγιναν? Αυτές οι απόλυτα ειλικρινείς αληθείς παρατηρήσεις σας έχουν και την επέκταση εκείνη που αφορά το πρόγραμμα για την επίλυση, τον προγραμματισμό, στον σχεδιασμό, μέρος του σχεδιασμού σας, που αφορά προς την επίλυση των προβλήματων? Φυσικά. Έχουν καταρχήν σαν πρώτη κατεραιότητα και κατεύθυνση το ζήτημα των κοινωνικών λαϊκών προβλημάτων και της καθημερινότητας στην πάλη για μόνιμη και σταθερή δουλειά, για εργασία, για δωρεάν δημόσια και αποκλειστική υγεία, παιδεία, πρόνοια, για υπηρεσίες μέσα στο Δήμο που θα καλύπτουν όλες τις ανάγκες του Δήμου και δεν θα χρειάζεται να χρησιμοποιηθεί η συρρίκνωσή τους και η αδυναμία να τα βγάλουν πέρα από την έλλειψη προσωπικού σαν δικαιολογία για να εξοπλιστούν στους ιδιώτες που αυτό προωθείται. Η ισόρροπη ανάπτυξη όλου του πρωτογενού τομέα και του δευτερογενούς τομέα στην άξο με βάση τις δυνατότητες και τις γεωγραφικές και τις εδαφικές δυνατότητες που έχει ο τόπος, και βασικά ζητήματα που έχουν σχέση με την ιδρευτική πολιτική του Δήμου, με την καθαριότητα και να σας πω και κάποιο άλλο πολύ σοβαρά, με ιδιαίτερη σημασία σε θεσμούς κοινωνικούς, για τους ηλικιωμένους, για τα παιδιά, για τις μητέρες, για τους παιδικούς σταθμούς και για τις σχολικές μονάδες, που δεν μπορεί κανείς σήμερα να πει με σιγουριά ότι έχουν ελεγχθεί ώστε να είναι τα παιδιά μας με ασφάλεια σε αυτό. Κυρία Δανάη, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να ρωτήσει και να ξαναρωτήσετε. Κυρία Δανάη. Συγγνώμη, αυτά στα οποία αναφερθήκατε πριν είναι στην περίπτωση που θα πάρετε το Δήμο?
αντίθετα και στην περίπτωση που θα πάρουμε το Δήμο. Ωραία. Αλλά έτσι κι αλλιώς θα παλεύαμε και πριν, κυρία Δανάη. Άλλο αυτό. Αλλά στην περίπτωση θέλω να ρωτήσω που, γιατί είπατε και καλέσατε και τον κόσμο να σας εκλέξει στο Δήμο, όλα αυτά πιστεύω δεν θα υπάρχει κανείς που να διαφωνεί και για την εργασία που είπατε και για την περίθαλψη και για την κοινωνική πρόνοια, δεν νομίζω ότι θα υπάρχει ούτε ένας. Το θέμα είναι ότι όλοι όσοι διοικούν μέχρι σήμερα κλαίγονται και ειδικά το τελευταίο διάστημα ότι δεν έχουν χρήματα. Ότι οι περικοπές έχουν γίνει κτλ. Εσείς πώς θα μπορέσετε να τα υλοποιήσετε και εκείνοι δεν μπορούν, δεν θέλουν τελικά? Εμείς είπαμε τι προτεραιότητες βάζουμε και τι θα προσπαθήσουμε να λύσουμε. Ένα αυτό. Και εξηγήσαμε από την αρχή, ας μας πούν πού θα βρουν τα χρήματα όλοι αυτοί. Εμείς έχουμε προτάσει. Θεωρούμε ότι πρέπει η τοπική διοίκηση να χρηματοδοτείται εντελώς από τον προπολογισμό του κράτους. Ποια θα είναι η διαφορά μας, και αν θυμάστε καλά, επειδή παρακολουθούσατε τα δημοτικά συμβούλια, πολλές φορές όταν μου έβαζαν το ζήτημα, μας έβαζαν το ζήτημα, τώρα τι κάνουμε για τις εργασιακές σχέσεις και για το προσωπικό, έλεγα ότι εμείς αλλά εκεί συσπήρωση να πούμε, για παράδειγμα, αυτό το χρονικό διάστημα, το σύντομο, εάν χρειαστεί να πάρουμε ένα προσωπικό, έστω με σύμβαση ορισμένο, εποχιακό με σύμβαση ορισμένο χρόνο. Πότε όμως? Όταν πρώτα ο Δήμος έχει ενημερώσει τον κόσμο και έχει ξεσκεπάσει την πολιτική αυτή που του δημιουργεί αυτά τα προβλήματα και δεν τον αφήνει να τα λύσει, έχει ενημερώσει τον κόσμο, τον έχει ξεσηκώσει και έχει κινητοποιηθεί και μπει μπροστά στον αγώνα του κόσμου ενάντια σε αυτή την πολιτική. Εδώ δεν ήταν τα πράγματα έτσι. Εμείς αυτό θα κάνουμε. Εμείς δηλαδή θα είμαστε δημοτική αρχή, αλλά και λαϊκή αντιπολίτευση σε όσους δεν αφήνουν το Δήμο να λύσει τα προβλήματα και να προχωρήσει. Και θα ξεσκεπάζουμε το ρόλο τους. Δεν θα παίξουμε το ρόλο που έπαιζαν. Είτε ως παράγοντες θα πάμε, θα κινηθούμε και μετά να χρωστάμε ευγνωμοσύνη στους βουλευτάδες ή τους υπουργούς, τους ντόπιους, λες και τα βάζαν από τις τσέπες τους, ούτε να τα παραπέμπουμε όπως άρχισε να γίνεται από ένα διάστημα και μετά, στο να αλλάξει η κυβερνητική καρέκλα, να έρθει άλλος και όταν θα έρθουμε εμείς θα σας τα λύσουμε. Την απάντηση την οποία και, την απάντηση μάλιστα στην πρόταση αυτή την έβγαμε και προχτές ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ για το πώς θα λύσει και άρχισε να τα μαζεύει ένα-ένα τα ζητήματα ανάλογα με την οικονομική κατάσταση, το τι θα παραβλάβουμε, την καμένη γη, τη γνωστή που ακούγαμε τόσα χρόνια με καινούργιες εκφράσεις. Δηλαδή θα είστε διεκδικητικοί. Διεκδικητικοί, θα αποκαλύπτουμε και θα προχωράμε. Εάν δεν θα ξεσηκώνουμε τον κόσμο, εάν δεν καταφέρνουμε κάτι, θα προσπαθήσουμε μέσα στα πλαίσια αυτά με κριτήριο μονάχα και με προτεραιότητες που εξυπηρετούν τις λαϊκές ανάγκες να προγραμματίσουμε έργα. Και όχι με βάση φιλοδοξίες ή προσωπικά Δηλαδή το πρώτο έργο που θα ρουσφέτια. προγραμματίζετε, αναλαμβάνατε ποιο θα ήταν για να Ψηφίστε μας καταλάβουμε. και θα δείτε. Ψηφίστε μας και θα δείτε. Θέλω να αποδεικνύεται και η σύνδεση της τοπικής Καλά, δεν υπάρχει αυτοδιοίκησης. ένα πρόγραμμα βασικό, ας πούμε. Ποιο είναι το κύριο που θα λέγατε εσείς ότι θα κάνετε ένα έργο? Δεν σας είπαμε, κυρία Δανάη, ποια έργα θα δούμε. Τα πρώτα και κύρια ζητήματα, εγώ θα σας πω το πιο απλό, το πρώτο ζήτημα που θα δούμε, την ασφάλεια των μαθητών και των παιδιών που ζουν στα δημόσια κτίρια. Την ιδρευτική πολιτική είναι ένα ζήτημα που θέλει, ναι, από αυτά που, αλλά το πρώτο πράγμα που μπορεί να γίνει με τις υπηρεσίες του Δήμου απλά και μόνο που υπάρχουν είναι αυτό. Και κάτι άλλο να μου επιτρέπεις. Εδώ αναδεικνύεται και το πόσο συνδεδεμένες είναι οι εκλογές για τοπική αυτοδιοίκηση με την γενική πολιτική. Δηλαδή απαιτείται σήμερα όσο καμία άλλη φορά η τοπική αυτοδιοίκηση να βγει μπροστά, να αναδείξει τα προβλήματα, γιατί από τη μία λεφτά δεν υπάρχουν, γιατί υπάρχει πρόβλημα στην ελληνική οικονομία και καλείται ο Δήμος να κουβαλήσει νερό, ο κάθε Δήμος, στην εκάστοτε κυβερνητική πολιτική.
Λοιπόν, η Λαϊκή Συσπήρωση και το Κομμουνιστικό Κόμμα βγαίνει μπροστά και ξεσκεπάζει και λέει εμείς είμαστε οι μόνοι ανεξάρτητοι από συμφέροντα. Οι όλοι οι άλλοι δηλώνουν ανεξάρτητοι. Μπορεί να βάλει τη σημαία της Νέας Δημοκρατίας δηλώνει ανεξάρτητος. Ο κύριος Βασίλης Βρούτσης είναι ανεξάρτητος και αυτός και κάνει ομιλία μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ αύριο στο Γαλάτσι. Οι άλλοι είναι ανεξάρτητοι στελέχοι του ΠΑΣΟΚ, αλλά για να κλέψουν την ψήφο του κόσμου και να φτιάξουν κάποια έργα. Με χρήματα που δεν πρόκειται να διεκδικήσουν, γιατί είναι αυτή η πολιτική, είναι υπάλληλοι σε εισαγωγικά αυτής της εξουσίας. Η Λαϊκή Συσπήρωση λοιπόν έχει προτάσει σε όλα αυτά, σε ό,τι και κακά τα ψέματα. Αυτή τη στιγμή, όπως είναι τα πράγματα, πρέπει να πει ένα φρένο. Πρέπει να πει ένα φρένο πρώτα και να αρχίσει η διεκδίκηση από εκεί. Δηλαδή τα εργασιακά δικαιώματα έχουν διαλυθεί. Έχουν διαλυθεί. Τα ζούμε όλοι μας και δεν μιλάμε. Αυτή τη στιγμή το κέντρο υγείας δεν έχει οδηγούς στα στενοφόρα. Ούτε προσωπικό ασφαλείας δεν έχει. Υπάρχει κάτι άλλο τρελό. Βλέπουμε εποχές γαλέρας. Αυτό είναι εποχή γαλέρας. Αυτό θέλει καταγγελία. Η κοινωνία μας πρέπει να ξεσηκωθεί. Δεν μπορεί να παίρνει έναν εργαζόμενο κάποιος και να του λέει θα κάτσω σήμερα να δουλέψει τον δίπλα. Αυτοί είναι εργαζόμενοι του συνεταιρισμού. Αύριο δηλαδή τι θα τους πει. Ελάτε στο χωράκι μου να μαθαίνετε τις ελιές. Εκεί έχουμε καταντήσει και δεν μιλάει μια κοινωνία. Κάποιοι εργαζόμενοι μετακινούνται με το έτσι θέλω. Έλα εγώ έχω ένα μαγαζί, να σου δώσω τον σκλάβο μου να σου μεταφέρει κάποια πράγματα. Μήπως όμως, συγγνώμη, γιατί όπως υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις από άλλους θα να ρωτήσουν και δεν υπάρχει, επειδή είχατε πει, ναι. Εξαγορμίζοντας του τελευταίου απευθυνόμενου στην κυρία Ψαρά, όχι μόνο σε όλους τους αντίστοιχους προεδρείους, θα ήθελα να τους πω κατά καιρούς και κατά τη διάρκεια συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Ψαρά, έχετε προβεί σε καταγγελίες. Έχετε προβεί σε καταγγελίες που είχαν βέβαια ονοματεπώνυμο. Καταγγελίες που άπτονταν και οικονομικού ενδιαφέροντος. Αυτά κατοικεύτησαν συνεδριάσεις. Αρμοδίως και μακριά από το Δήμο. Κατοικεύτησαν αυτά. Λοιπόν, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι τα δημοτικά συμβούλια κανονικά είναι δημόσια και οι τοποθετήσεις μας είναι δημόσιες και οι αρμόδιες υπηρεσίες είναι υποχρεωμένες να λάβουν υπόψη αυτές τις δημόσιες καταγγελίες και να πάρουν θέση και να τις ερευνήσουν, όπως γίνονται σε άλλες περιπτώσεις. Δεν προχωρήσαμε σαν Λαϊκή Συσπήρωση σε καταγγελία συγκεκριμένη σε κάποιες συγκεκριμένες υπηρεσίες. Γιατί έχουν και αυτές την ίδια ευθύνη και ξέρετε για ποιο άλλο λόγο. Γιατί έχουμε ήδη μια εμπειρία. Κάναμε καταγγελία και στην αποκεντρωμένη διοίκηση και στην περιφέρεια για άλλες περιπτώσεις στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου που ήταν εντελώς παράνομες και αγρόηνιγόρασαν με την αιτιολογία ότι πέρασε η προθεσμία του χρονικού ορίου μέσα στο οποίο μπορούσαν να απαντήσουν γιατί δεν είχαν το χρόνο να ασχοληθούν και να εξετάσουν την περίπτωση. Και αυτό δεν έγινε μόνο σε εμάς με τη Λαϊκή Συσπήρωση και τον κύριο Μαράκη που είχαμε κάνει την ενέργεια τότε για το κεκλεισμένο θυρών το Δημοτικό Συμβούλιο. Έχει γίνει ακόμα και σε καταγγελία των ίδιων των εργαζομένων του Δήμου για προγράμματα, για θέματα που αφορούν οικονομικά ζητήματα. Μπράβο. Έχουν γίνει λοιπόν και αυτά. Και αυτά έχουν γίνει φυσικά και με στοιχεία συγκεκριμένα. Όποιος λοιπόν πραγματικά ενδιαφερόταν θα μπορούσε το θέμα αυτό από τις αρμόδιες υπηρεσίες να το επιλύσει. Δεν έχουμε την αυταπάτη ότι οι αρμόδιες υπηρεσίες αυτών των θεσμών θα πάνε κόντρα ή θα δημιουργήσουν προβλήματα και θα κάνουν ουσιαστικούς ελέγχους στις υφιστάμενες υπηρεσίες τους, παρά μόνο αν παίζονται άλλου είδους παιχνίδια, εξυπηρετούνται άλλοι σκοποί. Και έχουμε χιλιάδες παραδείγματα από αυτές τις περιπτώσεις, από παλιά μέχρι σήμερα. Εμείς λοιπόν κάναμε το χρέος μας. Και να σας πω κάτι κύριε Βλαχάκη, είναι γνωστό σε όλες τις Κυκλάδες, ακόμα και στην Αθήνα, οι καταγγελίες που έχουμε κάνει. Γιατί δεν παίρνουν μέτρα.
Είναι υποχρεωμένες οι υπηρεσίες να πάρουν μέτρα. Υπάρχει κάτι άλλο, κάποια άλλη ερώτηση? Από εκεί πίσω οι ίδιοι που... Σε τι διαφέρουν κάτι τελευταίο, αυτές τις τελευταίες εκλογές, οι επερχόμενες, με τις εκλογές του 2010. Έχουμε ήδη μία εμπειρία για το τι εστί καλή πράξη πλέον στην πράξη. Ναι. Αλλά έχουμε και στις συνθήκες μέσα στις οποίες γίνονται. Δηλαδή μετά από μια... Ναι, ο κόσμος τώρα έχει πλέον εμπεδώσει κάποια πράγματα από αυτό που λέμε. Ο κόσμος έχει εμπεδώσει αρκετά πράγματα. Πιστεύουμε και λέμε ότι πρέπει να μεταφραστεί. Πιστεύουμε και λέμε, καλούμε τον κόσμο ότι έτσι πρέπει να εκφραστεί. Το τι θα κάνει όμως ο κόσμος δεν εξαρτάται μόνο από μας, εξαρτάται και από τον τρόπο που του διαμορφώνουν γνώμη και άποψη για όλα τα ζητήματα. Από την αντικειμενική και πλήρη ενημέρωση που υπάρχει στον κόσμο. Δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Και ταυτόχρονα είναι κι άλλο ένα ζήτημα, ότι είναι πολύ ρευστή η πολιτική κατάσταση με την έννοια της ανασυγκρότησης του σκηνικού του πολιτικού που επιχειρείται. Και ο κόσμος δυστυχώς δεν έχει ξεπεράσει ακόμα τους φόβους. Και κύριε Βλαχάκη τώρα, στην Άξο ζούμε, μικρός τόπος είμαστε, όλα τα σχόλια που συζητιούνται για τον τρόπο συγκροτήσης των ψηφοδελτίων επιβεβαιώνουν αυτό που λέμε. Ότι ο κόσμος ακόμα δεν έχει ξεπεράσει τους φόβους. Αν υπήρχε απόθεμα οικονομικό, ψηφοφόροι υπάρχουν από τα ΚΑΠΑΕ στην Αθήνα και είχαν την μνημονιακή και άνθρωποι που θέλουν να υποστηρίξουν την προσπάθεια του συνδυασμού. Θα παίρνατε ετεροδημότητα, θα δίνατε εισιτήρια. Όχι. Όχι. Το κάνουν έτσι. Το ξέρουμε. Το κάνουμε. Δεν έχουμε ούτε την οικονομική δυνατότητα. Ξέρετε όμως τι κάναμε εμείς ως πρόταση, όχι στα λαϊκή συσπήρωση, αλλά το κόμμα μας. Έκανε πρόταση στη Βουλή, η οποία δεν έγινε αποδεκτή, για τροπολογία, για μείωση των εισιτηρίων δραστικά αυτή την περίοδο, κατάργηση των διοδίων για την ηπειρωτική Ελλάδα και φωνή βόντος στη ερήμου. Μα δεν θέλει ο κόσμος να πάει να ψηφίσει. Μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα όσο μπορούσαμε να βοηθήσουμε σε αυτή τη λογική. Αλλά δεν έχουμε ούτε τη δυνατότητα, αλλά δεν μπορούμε να λύνουμε και τα προβλήματα, διότι δημιουργούνται με αυτόν τον τρόπο και άλλες αντιλήψεις. Τις οποίες έχουμε αυτό και στο παρελθόν. Δεν υιοθετείτε τις λύσεις. Δεν υιοθετούμε τις λύσεις. Δεν υιοθετούμε. Δεν υιοθετούμε τις λύσεις αυτές. Θα μπορούσαμε ίσως αποδεδειγμένα για κάποιον άνθρωπο που ξέρουμε ότι είναι άνεργος, που δεν μπορεί, αλλά θα βρουν τρόπους, δεν υιοθετούμε τις λύσεις αυτές. Η λύση ουσιαστική είναι μία. Μείωση των εισιτηρίων στο ελάχιστο για να μπορεί ο κόσμος να πάει να ψηφίσει ελεύθερα. Αυτό είναι. Αν θέλετε, όπως είπαμε στην αρχή, δεν είσαστε κύριε Βλαχάκη, είπαμε ότι μπορείτε να κάνετε και ερωτήσεις ή να πούνε κάποια πράγματα. Εμείς θα θέλαμε και θα περιμένουμε, αν δεν έχετε σήμερα την αγροτικός τομέας ή οι υποδομές, ο Μιχάλης Λογογέννης για τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν θέλουν. Είναι στα ψαριά, κύριε Λογογέννη, το θέμα τρέχει, το πράγμα, το σκοταμιά, Αυτό που λένε προεκλογικά, καταρχήν το πράγμα το είχαν γενιάσει τόσες φορές, εσείς μάλλον ξέρετε καλύτερα. Πόσες φορές έχει γενιαστεί. Φτάσαμε στο σημείο να εξαγγείλουν ότι θα βγουν μέσα χωρίς να έχουν πληρωθεί απαρατριώσεις. Τα χρονικά περιθώρια που δίνανε για κάθε βήμα έτσι και αυτό μάλλον εξαντλείται. Τι να σας πω. Είχε μια ανακοίνωση από την Εργολάβο στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι Δευτέρα θα ξεκινούσαν. Του Πάσχα, συγγνώμη, τη Δευτέρα του Πάσχα. Είναι δεν πήγα. Πολλές φορές έχει εξαντληθεί και πολλές φορές
Και όλες τις φορές έχει... Ακόμα καταρχήν δεν έχει λυθεί το ζήτημα του δρόμου για το φράγμα. Το πού θα πάμε στο φράγμα για να αρχίσουν οι εργασίες. Τι λέτε, τι... Θα κάνουνε. Εντάξει. Πού, σε ποιους χώρους. Εκεί δεν είσαστε. Είσαστε ή είπατε εκείνο το Δεν ήμουν αυτό το θέμα. Μην ξεχνάτε ότι είχε εξαρτηθεί για 35 εκατομμύρια ευρώ. Και όλοι νομίζαν ότι τα χρήματα είναι τόσο. Τελικά τα χρήματα είναι γύρω στα 9 εκατομμύρια για το φράγμα. Το αρδευτικό δίκτυο παραπέμπεται στις καλένδες. Έτσι. Ναι, αλλά όταν ήρθαν εδώ, ήταν μάλιστα ένας συνάδελφος εδώ γενικός γραμματέας του Υπουργείου. Οι υπουργοί πριν από 5-6 χρόνια ήταν 35 εκατομμύρια και εσείς ξέρετε 35. Μια ανακοίνωση του Υπουργείου που δημοσιεύτηκε σε άλλα site γεωργικά διέρευσε εδώ και φάνηκε ότι είναι τα 9 εκατομμύρια και όχι τα 35. Και βέβαια ούτε καν οι μελέτες έχουν προκυριστεί. Τα δεδομένα της μελέτης αυτής ήταν από το 1000 πριν το 2000. Τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Μην ξεχνάτε κάποτε λένε φέραν και δίκτυο και... Εσείς είστε υπέρ του πράγματος καταρχήν. Γιατί εδώ έχουν ακουστεί και αντίρρησεις. Σας προσωπικά. Όχι, σαν λαϊκή σφύρωση. Εντάξει, είναι ένα έργο υποδομής. Μην ξεχνάμε όμως όλοι ότι είναι ένα πακέτο φράγμα φανερωμένης με το σαμενιέ γαρών και το σκαλαριό. Είναι ενιαίο έργο, οι μελέτες ήταν ενιαίες, τα περιβαλλοντικά ήταν ενιαία για τους αγρότες. Για αυτό το χρηματοδοτεί το Υπουργείο Γεωργίας. Λοιπόν, πόσο πήραν οι αγρότες, ρωτήστε τους. Εγώ είχα κυκλή εμπειρία πώς έχουν οι αγρότες αυτό το νερό και σε αυτό εδώ υποσχεθήκανε και στα μικρά νησιά για το σκαλαριό. Προσωπικά τεχνοκρατικά, κατά πώς θα δουλέψει έχω πολλές επιφυλάξεις τεχνοκρατικά. Κάθε έργο που μπορεί να προγραμματιστεί για τον πρωτογενή τομέα, αλλά να δουλέψει για τον πρωτογενή τομέα, σαφώς και είναι προεδρευτικό. Διότι με τις πολιτικές που έχουν ακολουθεί μέχρι τώρα, ο πρωτογενής τομέας στην άξο είναι υποδιωγμών, και λογικά το λέω, διαχρονικά, τουλάχιστον από το 83 το Μόνιμο Κάτοικος στην άξο, όλες οι δημοτικές αρχές, καμία δεν ενδιαφέρθηκε. Δείτε ας πούμε το στυλ και πώς θα αντιμετωπίζει τη λαϊκή αγορά εννοείται, τη λαϊκή εδώ στο οικόπεδο. Έτσι, κανείς δεν τους θέλει, τα ίδια ισχύουν για όλες τις προτεραιότητες. Τι να σας πω, από πού να πρωτοαρχίσει ας πούμε, από τους βοσκοτόπους. Τόσα χρήματα πληρώνουν οι κτηνοτρόφοι για τους δημοτικούς βοσκοτόπους. Εννοείται ότι αυτά είναι ανταποδοτικά. Αν μου πείτε κάτι που έγινε από αυτά τα χρήματα, ευχαριστώ να το ακούσω. Η αγροτική οδοποιία. Το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, όταν θα έρθουν οι νέοι που είναι και αρκετοί ψηφοφόροι, να βρουν έτοιμος τους δρόμους. Με την πρώτη βοηθή καταστρέφουν την αγροτική οδοποιία, τον άλλον Αύγουστο. Δεν υπάρχει καμία φροντίδα. Είναι η παρήσακτη της υπόθεσης. Πάλι ήταν προσανατολισμένοι στον τουρισμό και ακούμε μόνο μεγάλα λόγια και ωραία σε κάτι μαζόξεις περίεργες και χρηματοδοτούμενες δεν ξέρω από πού, ότι ο τουρισμός σε συνεργασία με την αγροτική παραγωγή και οικονομία κλπ. Θα πάει μπροστά. Εγώ δεν είναι καμία ουσιαστική κίνηση. Καμία. Δεν απορροφάτε την παραγωγή από τον τουριστικό τομέα εδώ τοπικά. Κοιτάξτε. Γιατί οι ξενοδόχοι αυτό λένε για παράδειγμα Ναι. οι εστιατόρες που δεν ξέρω τι. Αυτό είναι λιγάκι θεωρητικό. Αν καθίσουμε το βράδυ στο καράβι που έχουν τα φορτηγά, θα βγάλουμε αποτελέσματα. Οι τιμές των προϊόντων πάντως δείχνουν, των τοπικών προϊόντων, ότι οι τιμές καθορίζονται αλλού. Η ιδιαίτερη αξία που έχουν κάποια προϊόντα δεν πληρώνεται, χρησιμοποιείται ένα κάρο διαφημιστικά για κάποια προϊόντα και τελικά αυτοί που τα διακινούν και λειτουργούν με αυτά τα προϊόντα, π.χ. γάλα, με τις τιμές που δίνουν θα είναι οι ίδιοι που θα τα καταργήσουν. Θα κλείσουν την κτηνοτροφία. Νομίζω είχαν βγει κάποια πράγματα πριν από 1,5 χρόνο που έγινε κάποια μερίδα υπό την αγίδα του Δήμου. Ο Δήμος συμμετείχε στις αφήσεις. Τίποτα δεν έκανε ο Δήμος, από το Γεωργικό Πανεπιστήμιο είχε στοιχείο για αυτή την ιστορία. Εκεί φαίνονταν κάποια πράγματα ξεκάθαρα. Πού πάει η γεωργία. Πατάτες και
αγελαδοτροφία του ουσιαστικά, οι καμπύλες είναι όλες στα κάτω. Δεν υπάρχει. Να πούμε για τα σφαγεία, ας πούμε, μια κοιτάξτε από τα πρώτα θέματα του παρόντος Δημοτικού Συμβουλίου. Τα πήραν από τον ένα εργολάβο, ιδιώτη. Άλλο θέμα αυτό. Γιατί αν τα λειτουργεί ο Δήμος, αν τα λειτουργεί ο ιδιώτης. Τάχα μου ήταν ακριβώς και η καινούργια κατάσταση βρίσκει ακριβότερη για τον παραγωγό, τετραπλάσια από άλλα νησιά, με μικρότερη χρήση στα άλλα νησιά, με μικρότερο αριθμό ζώων, που σημαίνει ότι Κίνα είναι ακριβότερα και όχι εδώ, που υπάρχουν ζώα για να δουλέψουν τα σφαγεία. Και τελικά κοστίζει ακριβότερα στον παραγωγό και από ό,τι είδα στην τελευταία συνεδρίαση, δεν πληρώνουν κιόλας οι καινούργιοι χρήστες. Έτσι. Η θέση μας τότε ήταν να τα λειτουργήσει ο ίδιος ο Δήμος, να μειωθούν οι τιμές, να απασχολείται ο κόσμος και να μην βρούμε και άλλα πράγματα πάνω στο θέμα αυτό. Δηλαδή οι συμβάσεις, ας πούμε, πήγαν να τους βάλανε καινούργια μοτέρα και διάφορα, που από τη σύμβαση ήταν υποχρέωση του χρήστη, όχι του ιδιοκτήτη της εγκατάστασης, του οποιοδήποτε δηλαδή. Και εκεί ακούστηκαν και κάποιες κυρίες για την παρακολουθώ, να κερδίσει αυτός που πήρε την εργολαβία, ας πούμε. Αν κερδίζουν οι άλλοι που είναι οι χρήστες και που πληρώνουν, δεν ενδιαφέρεται κανείς. Αυτά. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα για το φάρμα. Πάντως εγώ ξέρω ότι έχει εγγυαστεί πολλές φορές και ακόμα δεν έχει εξηγήσει τίποτα. Με όλα τα προβλήματα που έχει και οι μελέτες και η χρήση και από την περιβαλλοντικότητα του έργου. Και οι δυσμενείς επιπτώσεις. Δεν τις μελέτησε κανένας ποτέ. Εγώ την περιβαλλοντική μελέτη είμαι ο πρώτος που την κοίταξα στο σύνολο. Κανείς δεν κοίταξε ότι αν ας πούμε έχουμε συνεχόμενες αναβλίες τι θα γίνει η αλική και το λιβάδι. Κανείς δεν κοίταξε. Θα το φτάσει θάλασσα στο Γαλανάδο. Κάθε υποψήφιος σε κάθε εκλογική αναμέτρηση, ένα από τα θέματα που λαμβάνει μπροστά και το κάνει στην μέρα ήταν το πράγμα, που είναι το λιμάνι, ας πούμε, και να το πουλήσει σωστά το αεροδρόμιο. Ωραία. Για υποδομές νομίζω δεν ξέρω τι έχει γίνει από όλα αυτά τα τελικά όμως, εδώ και πολλά χρόνια. Επειδή αυτά είναι λίγο πιο εξειδικευμένα θέματα και θα είναι πάρα πολύ χρόνο για τη σημερινή θεματολογία να το συζητήσουμε, μπορείτε αν θέλετε, σαν σταθμοί και σαν εφημερίδες, σαν ηλεκτρονικά μέσα, και έχετε και τη δυνατότητα από το νόμο αυτό το διάστημα τουλάχιστον, μία φορά να καλέσετε ένα από τη λαϊκή συσπήρωση για θεματικές, ας πούμε, ενότητες, να σας απαντήσει και για τον αγροτικό τομέα και τον πρωτογενή και για τα ορεινά χωριά θα μπορούσατε και τον ορυκτό πλούτο και για την νεολαία, ορίστε, ναι, το Σμυρίγλι, και για την νεολαία και για τις υποδομές που μπορεί να σας βοηθήσει και να σας αναλύσει πολύ καλά ο Δημητρόπουλος, ο Κώστας. Και θα περιμένουμε να καλέσετε σε αυτό το... Θα ήθελα και αυτά τα μέσα που υπάρχουν και ενώ περνάμε και την προεκλογική περίοδο και είναι επίκαιρο, να γίνει και μια ερώτηση προς τον αγροτικό συνεταιρισμό Νάξου. Πέρυσι τέτοια εποχή, η κυρία Βάβου το θυμάται, ήμασταν στο Δημαρχείο, πέσαμε κάτι παραδείγες πλατιές υπογραφές στην Ιντεραμέρικα, δόθηκαν πόσα χρήματα, περίπου 50 και πλέον χιλιάδες ευρώ, ενάντια στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, αυτό που λένε το πόσο ύπουλα έπαιχε η ιδιωτικοποίηση, να μας πει η ΕΑΣ, η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, πόσες ραδιομετακομιδές έκανε, πόσο στήχησε αυτή η φιέστα και αν, εν πάση περιπτώσει, έχει δεσμευτεί και για άλλα. Δηλαδή, μήπως το πακέτο είναι από κάτω τρέχει. Μήπως και φέτος φύγαν άλλα 50-60 χιλιάρικα και πηγαίνουν στην Τεραμέρικα. Αυτά θα δίνουν οι ίδιοι. Τι? Ο ένας προς έναν. Ποιος θα δίνει η ΑΣ. Η ΑΣ το είπε. Ναι. Αλλά δεν πληρώνουν οι ίδιοι οι οποίοι είναι... Αυτό λέει, θα λέει το πρόγραμμα. Όχι. Το εξήγησαν οι άνθρωποι μια χαρά. Τα μέλη των οικογενειών με το έτσι θέλω και τους ίδιους, τους σοσιαλισμένους φυσικά, 3.000 άτομα, με το έτσι θέλω τα πλήρωσε η ΕΑΣ και κάλεσε και τους έκανε και διαφήμιση στην Ιντεραμέρικα να πάνε εκεί. Ταυτόχρονα το κέντρο υγείας και το νοσοκομείο υποβαθμίζεται, η συμμετοχή των ασφαλισμένων στα φάρμακα έχει ανέβει, το γνωρίζουμε δυστυχώς όλοι πόσο έχει πάει
Και εδώ πρέπει να δούμε πολύ καλά το ζήτημα των ιδιωτικοποιήσεων, το πόσο ύπουλα και μεθοδευμένα μπαίνει καθημερινά. Καθημερινά στα ζητήματα της υγείας, λεπτά δεν υπάρχουν. Κόβουμε συντάξεις, κόβουμε παροχές, διώχνουν γιατρούς. Δεν γίνεται το νοσοκομείο και πρέπει να εξηγηθεί και να γίνει κατανοητό στον κόσμο ότι κανένας δεν βελτίωσε τη ζωή του παρακαλώντας. Αυτό είναι ξεκάθαρο και εδώ. Το ξέρω αυτόν τον υπουργό και θα με βολέψει να είναι σίγουροι οι αξιώτες, όσους πιο πολλούς υπουργούς έχουν, τόσο μεγαλύτερο κακό θα τους έφερε. Το μόνο που μπορεί να κάνει ο καθένας είναι μόνο να βγει στον δρόμο. Μόνο τους φωνάξει και αντισταθεί μπορεί να σώσει κάτι. Ή να τα πάρει και όλα. Να σταματήσουμε τις ιδιωτικοποιήσεις. Εγώ θα σας δώσω εδώ πέρα κάποιες στατιστικές. Το 2009 η ελληνική κυβέρνηση κατά αυτούς πούλησε, για όλους μας παραχώρησε στο Βιενόπουλο και στη Μίκ την Ολυμπιακή, την αμαρτωλή Ολυμπιακή. Ξέρετε τι συνέβη για το νησί, αυτό το πράγμα. Το 2003 είχαμε 4.245 αφιχθέντες επιβάτες εξωτερικού. Εν μία νυχτή, όταν την πήρε ο Βιενόπουλος, άφησε τα τέλη 3 φορές επάνω, από 500 ευρώ 1.600 και κάτι. 1.300. Ναι, γιατί είναι low cost. Είναι low cost. Η εταιρεία που έρχεται, έρχεται το πιλότος τα πληρώνει από την τσέπη του. Εν πάση περιπτώσει, φτάσαμε να έχουμε 455, να τα ξαναπώ τα νούμερα. 4.245 έγιναν 455. Έχουμε μία διαφορά περίπου στις 3.800. Επί 7 μέρες στις διανυκτερεύσεις, 30.000 κρεβάτια κάτω. Απλά. 1η Ιουλίου ιδιωτικοποιούνται τα περισσότερα αεροδρόμια της Ελλάδας. Δεν ιδιωτικοποιούνται, παραχωρούνται κατ' εμένα και νομίζω από οποιονδήποτε λογικό άνθρωπο. Οι επιπτώσεις στην Άξο, έστω και αν δεν πουληθεί αυτό το αεροδρόμιο, θα είναι οδυνηρές. Αν ρωτήσουμε τους ξενοδόχους, οι περισσότεροι πελάτες τους έχουν φύγει βέβαια από τον ιδιώτη Βενιζέλο και πηγαίνουν στην Μύκονο και στη Σαντορίνη. Το ειστήριό τους από τα 150 και 200 θα πάει στα 500, γιατί σήμερα στο ελληνικό κράτος δεν πληρώνουν μία. Όταν θα πάνε στον ιδιώτη, θα γίνει 3 και 4 χιλιάρικα η κάθε πτήση. Απλά. Πρέπει να δούμε το κέντρο υγείας, είναι τεράστιο θέμα, μα πραγματικά τεράστιο θέμα, τι γίνεται με τις διαμετακομιδές. Σε αυτό το νησί δεν μιλάει κανένας. Πόσα χρήματα έχει δώσει το Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας, το ΕΚΑΒ και το Υπουργείο Υγείας σε διαμετακομιδές. Πόσο σε ένα χρόνο. Εάν δείτε το χρόνο. Σε τι, σε ιδιωτικά μέσα. Σε ιδιωτικά μέσα. Με αυτά τα χρήματα δεν θα φεύγει κανένας. Αυτή τη στιγμή ένας τοκετός φυσιολογικός μεταφέρεται με ελικόπτερο. Στη Σύρο, σε μια ταλαιπωρία απίστευτη. Αν υπήρχε ένα χειρουργείο που υπάρχει σαν εγκατάσταση, αν υπήρχε μια μονάδα αίματος, πέρα από την άμεση προσφορά, θα γλίτωνε τόσος κόσμος. Υπάρχουν παραδείγματα εξωφρενικά. Όλοι μας τα ξέρουν. Δεν χρειάζεται να πω εγώ αν έχω ζήσει κάτι. Όλοι έχουμε 5 και 10 περιστατικά. Είμαι 21 χρόνια στο αεροδρόμιο εδώ και έχω βαρεθεί. Έχω βαρεθεί να βλέπω πτώματα κάτω και κόσμο να πεθαίνει για πλάκα. Και κανείς δεν μιλάει. Αυτά όλα είναι συνδεδεμένα με τη γενικότερη κυβερνητική πολιτική. Αυτό πρέπει να το έχουμε πάντα ξεκάθαρο. Δεν μπορούμε να είμαστε ανεξάρτητοι, όχι ανεξάρτητοι δεν είναι κανένας, να λέμε ανεξάρτητος σε αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα. Τι θα γίνει με τα αεροδρόμια αύριο. Τι γίνεται με την υγεία, όχι τι θα γίνει, τι γίνεται σήμερα με την υγεία. Τι γίνεται με τη χρηματοδότηση των Δήμων, τι γίνεται με τα σχολεία. Είχαμε φτάσει στα χάλια να πηγαίνουν σχολεία στα πορπαγκάζ. Τα παιδιά να πηγαίνουν στα σχολεία στα πορπαγκάζ αυτοκινήτων. Σε αίθουσες που δεν είχαν στατικότητα. Ήταν επικίνδυνες και αντισυσμικά επικίνδυνες. Και αν δεν ήταν τα περιθώρια πιεστικά τώρα για τους μαθητές, θα είχαμε μια ακόμη κατάληψη στο ΛΥΚΕ. Αυτό θα ρωτήσεις τους μαθητές. Όχι εμένα. Κάτι άλλο από πλευράς να το κλείνω, γιατί τα ειδικοδρόμια, τα μηνυσάκια, που είναι πολύ σημαντικής αξίας για τους ντόπιους, για την Ηρακλιά, το Κουφονίτη, τη Σχοινούσα και τη Δόνουσα. Τι έκανε ο Δήμος, είναι ευθύνη του Δήμου, η απλή συντήρησή τους. Σας πληροφορώ ότι το πρόγραμμα που είχε εξετήσει από χθες έλεγε ότι συντηρήθηκαν, ενώ εγώ επανειλημμένως προσωπικά. Στη διάθεσή σας Και στο τελευταίο συμβούλιο πήραν απόφαση. Μισό λεπτάκι. Χορτάρια. Δεν έχουν συντηρηθεί
πιο ηχηρό μήνυμα από αυτό που είναι επιθεώρηση που λέει ότι είναι επικίνδυνα και όπου να ανακαλείται η άδεια λειτουργία τους και αφορά τη ζωή των ανθρώπων αυτών. Είναι ευθύνη του Δήμου, με μικροποσά θα μπορούσε να τα έχει φτιάξει. Το μυαλό είναι στις μεγάλες ιδέες. Και τα άτομα κιόλας. Μα δεν υπάρχουν άτομα εξειδικευμένα που θα μπορέσουν να κάνουν να το ανοίξουν το Ωραία, να μην κάνουμε Ναι. διάλογο αν θέλετε. Αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Να μην το τραβάμε γιατί είναι... Ναι, γιατί είναι κουραστικό. αν δεν υπάρχουν, σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Και βέβαια η συνέχεια έχετε υπόψη σας ότι έχει δρόμο μέχρι τις κάλπες. Να έχετε υπόψη σας ότι δεν σας το είπαμε στην αρχή, στις 13 του μήνα θα είναι εδώ η Λίλα Καφαντάρη, αν έχετε... Ναι, θα είναι. Στις 13 θα είναι εδώ η Λίλα Καφαντάρη. Οπότε να προγραμματίσετε τις συνοδεύσεις αν θέλετε από τώρα. Και βέβαια και για τους υποψηφίους. Είναι μόνο στο γράφημα τώρα. Μπορεί να δείξει ένα λεπτάκι να συγγράψω μόνο. Όχι, πού να Ναι, αλλά πρέπει να πεις στα τέστη. Λοιπόν, μπορεί να πεις σε αυτό.